να ζητήσω τη βοήθειά σας, τη βοήθεια του κοινού. Ποιος πιστεύει ότι ο τομέας των πωλήσεων αφορά τους επαγγελματίες του χώρου? Όποιος πιστεύει ότι ισχύει αυτό, παρακαλώ να σηκώσετε το χέρι. Βλέπω αρκετά χέρια. Είστε πολύ σωστοί, αλλά όχι μόνο. Βλέπετε, όσο δύσκολο και αν είναι να το αντιληφθούμε, οι πωλήσεις εμπλέκονται στη ζωή όλων μας. Οι πωλήσεις δηλαδή δεν είναι κάτι άλλο, είναι κάτι καθημερινό. Στην πραγματικότητα είτε πουλάμε είτε αποτυγχάνουμε. Βλέπω τώρα στο βλέμμα του αξιολογητή μου, του Θανάση, μια απορία. Λέει τώρα, ωραία αυτά, αλλά πώς συνδέεται με μένα? Θα σας δώσω πολύ λίγα παραδείγματα και περιεκτικά. Μπορεί να είσαι γονιός και να θέλεις να εμφυσίσεις στα παιδιά σου τη σημαντικότητα της υγιεινής, στοματικής υγιεινής, της διατροφής, καθώς επίσης και της άθλησης. Αποτελεί πώληση. Μπορεί να είσαι καθηγητής και να θέλεις να εμφυσίσεις τη σημαντικότητα της εκπαίδευσης στους μαθητές σου. Αποτελεί και πάλι πώληση. Μπορεί να είσαι ένας μάνατζερ μιας εταιρείας, πάρα πολλοί από εδώ είναι σε μεγάλες εταιρείες, και να θέλεις να εμφυσίσεις στους προϊσταμένους σου ή στους υφισταμένους σου τη σημαντικότητα της ομαδικότητας. Και πάλι αποτελεί μια πώληση. Ή πολύ πιο απλά και λίγο πιο πικάντικα, μπορεί να έχεις ένα ραντεβού και να θέλεις να εντυπωσιάσεις την κοπέλα ή το αγόρι το οποίο πρόκειται να συναντήσεις. Και πάλι αποτελεί μια πώληση. Βλέπετε δηλαδή τι πάω να πω με αυτό? Η σημαντικότητα είναι ότι κάθε πώληση είναι ίδια. Είτε δεν είναι ανεξάρτητο του ποιον πας να, με ποιον πας να συναντηθείς, ποιο είναι το αντικείμενο της πώλησής σου, με ποιον έχεις να συνδιαλεχτείς, πότε και γιατί. Βλέπετε, οι πωλήσεις αφορούν όλους μας. Πάμε λοιπόν να αναφερθούμε στα πιο τεχνικά ζητήματα των πωλήσεων. Το κλειδί για να επιτύχεις μια πώληση είναι να είσαι διαρκώς σε σύνδεση με τον ακροατή σου. Βλέπετε, στο καινούργιο μοντέλο των πωλήσεων, το 40% αυτών αποτελεί η σύνδεση, η χημεία δηλαδή, εμένα σαν ομιλήτρια με εσάς το ακροατήριο ή με ένα άτομο. Το 30% είναι η εμβάθυνση στις πραγματικές σας ανάγκες. Το 20% αποτελεί η επίδειξη κάποιων λύσεων και μόνο το 10% αποτελεί η συνένεση και τέλος το closing που λένε, δηλαδή το να κλείσουμε μια συμφωνία. Εμείς δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση, στη σημερινή μου ομιλία, θα αναφερθούμε στις τεχνικές αυτές οι οποίες μας βοηθάνε να έρθουμε περισσότερο σε σύνδεση με τον ακροατή μας, με τον άλλον συνδιαλεγόμενο. Οι τεχνικές αυτές είναι πολύ σημαντικές γιατί ο ακροατής μου, ο άλλος δηλαδή ο ομιλητής, τι πάει να πει αυτό? Ότι του αρέσει πολύ η ιδέα και το προϊόν μου. Και δεύτερον, συνδέεται μαζί μου και με εμπιστεύεται. Οι τεχνικές αυτές δεν είναι άλλες από αυτές που διδασκόμαστε ήδη στους Toastmaster. Είναι η γλώσσα του σώματος, ο τόνος της φωνής σε συνδυασμό με τις χειρονομίες. Πάμε να αναλύσουμε τη γλώσσα του σώματος. Όπως είναι πάρα πολύ γνωστό, η μη λεκτική επικοινωνία είναι 10 φορές πιο ισχυρή από τη λεκτική επικοινωνία. Θα με ρωτήσει τώρα ο Κώστας Ξυφαράς. Ωραία, δηλαδή αν χρησιμοποιώ γλώσσα του σώματος, μπορώ να έρθω σε πλήρη επικοινωνία με τον άλλο ομιλητή μου? Όχι. Η αποτελεσματική χρήση της γλώσσας του σώματος δεν με βοηθά μόνη της αυτούσια ουσιαστικά να κλείσω μια πώληση, οποιαδήποτε κι αν είναι αυτή. Όμως, πρέπει να προσέξουμε, η μη αποτελεσματική χρήση αυτής μπορεί να καταστρέψει οποιαδήποτε προσπάθειά μου. Έχει δύο στάδια. Το πρώτο ονομάζεται matching. Θα το πω στα αγγλικά, είναι matching. Αυτό τι πάει να πει αυτό? Με πολύ απλά λόγια, εισέρχομαι στην κατάσταση που είναι και ο συνομιλητής μου. Δηλαδή, καθώς μιλάω εγώ, παρατηρώ ότι το άλλο μέρος σταυρώνει τα χέρια και κάθεται πίσω στην πλάτη της καρέκλας. Αυτό τι πάει να πει? Αυτό πάει να πει ότι σε ακούει με προσοχή, αλλά παράλληλα βρίσκεται και σε άμυνα. Τι πρέπει να κάνεις εσύ για να προσπαθήσεις να τον ξεκλειδώσεις εισαγωγικά? Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι ταυτόχρονα, όχι αμέσως δηλαδή, αλλά μετά από την πάροδο 5 με 10 δευτερόλεπτα να κάνεις ακριβώς το ίδιο. Αυτό δίνει την εντύπωση στον συνομιλητή σου ότι είστε ακριβώς στο ίδιο επίπεδο, στην ίδια σελίδα, αρχίζει και αισθάνεται πιο οικία μαζί σου και αυξάνεται ο βαθμός εμπιστοσύνης προς το πρόσωπό σου. Το δεύτερο στάδιο ονομάζεται pacing and leading. Pacing είναι ο ρυθμός, leading οδηγό. Αυτό τι πάει να πει? Έχει δύο στάδια. Το πρώτο είναι, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε, η βλεμματική επαφή.
έρευνες δείχνουν ότι τουλάχιστον το 72% της συνομιλίας πρέπει να έχουμε βλεμματική επαφή με τον συνομιλητή μας. Εάν κάτι τέτοιο δεν συμβαίνει, τότε πάει να πει ότι ο συνομιλητής μας δεν πρόκειται να μας εμπιστευτεί εύκολα. Το δεύτερο πολύ σημαντικό είναι η ενεργητική ακρόαση. Πολλοί από εμάς αγνοούμε αυτό το πολύ σημαντικό ρόλο και πολλές φορές μιλάμε περισσότερο από ό,τι πρέπει. Πολλές φορές μάλιστα αγνοούμε το να κάνουμε και κάποιο νεύμα με το κεφάλι μας, ότι ναι, καταλαβαίνω. Περνάμε στις χειρονομίες και στον τόνο της φωνής. Ο τόνος της φωνής είναι ένα υπερόπλο, εγώ το θεωρώ, όπλο πυθούς. Και οι σημαντικότεροι από αυτούς στους οποίους διδασκόμαστε από πολύ μικρή ηλικία είναι ο τόνος της βεβαιότητας. Πηγάζει από μέσα μου, από τους πνευμονές μου. Και αυτό που πάνω να πω είναι, έχει απόλυτη σταθερότητα και απόλυτη αυτοπεποίθηση. Συχνά χρησιμοποιώ τη χειρονομία όπως αυτό που κάνω εγώ ή αυτό. Δεύτερη χειρονομία είναι αυτή της ειλικρίνειας. Η ειλικρίνεια πάει να πει ότι όλες μου οι λέξεις, ο τόνος της φωνής βγαίνει από την καρδιά. Ο άλλος διαισθάνεται ότι πραγματικά τον καταλαβαίνω. Η χειρονομία που πάει τα πακέτο με αυτόν τον τόνο της φωνής για εμένα αποτελεί ανοιχτές παλάμες. Δείχνουν ότι εγώ δεν έχω κανέναν κίνδυνο προς εσένα. Και τρίτη χειρονομία είναι αυτή της αγωνίας που πρέπει να επιδείξω μέσα στη συνομιλία. Η αγωνία είναι με τον ψήθυρο, με τα λίγο κλειστά μάτια και χαμήλωμα του τόνου της φωνής. Βλέπετε λοιπόν ότι οι πωλήσεις αποτελούν το 40%, πολύ μεγάλο μέρος των πωλήσεων στην καθημερινότητά μας. Οτιδήποτε και αν είναι αυτό, οποιοδήποτε και αν είναι αυτός απέναντί μας. Έτσι λοιπόν προτείνω οποιονδήποτε, όλους δηλαδή, να καθίσετε και να εμβαθύνετε πάρα πολύ στη δική σας εκπαίδευση χειρονομιών, γλώσσα σώματος, καθώς επίσης και τόνου της φωνής, το οποίο μπορεί να περάσει τρομερά μηνύματα και να πείσετε με πολύ θεμητά μέσα πάντοτε. Ας μην ξεχνάμε ότι μπορεί κάποιος να βραχεί, ενώ άλλος απλά να κοιτάει από το παράθυρο του τη βροχή. Είναι δικό σας. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση και καλή συνέχεια, εύχομαι.